θα έρθουμε εδώ στα δικά μας και θα κλείσουμε με την τελετή μνήμης, η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 20 Φεβρουαρίου και αφορά το ολοκαύτωμα του σπηλαίου Μελιδονίου. Εκδήλωση που υπάγεται, εντάσσεται στο πλαίσιο Ταλέα 2021, 200 χρόνια από την Εθνική Παλιγενεσία. Είχαμε κάποια αναβολή λόγω κορονοϊού κάποιων εκδηλώσεων. Θα πραγματοποιηθεί βέβαια στις 20 Φεβρουαρίου. Πάμε στην κυρία Μαρία Σκούρα, είναι μέλος του ΔΣ του Πολιτιστικού Συλλόγου Μελιδονίου, ο Γεροντός Πήλιος. Να την καλησπερίσουμε. Εξωτερική σύνδεση. Θα κλείσουμε με τον καλύτερο τρόπο το πρώτο μέρος. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλώς ορίσατε στο Μελιδόνι. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. 20 του Φλεβάρι, 20 Φεβρουαρίου, σωστά ή... Βεβαίως, 20 Φεβρουαρίου. Στις 11 η ώρα. Ναι. Για πείτε μας τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα, πού θα πραγματοποιηθεί. Για πείτε μας, βάλτε μας το κλίμα. Ωραία, βεβαίως. Θα γίνει η 198η επέτειος ολοκαυτώματος του σπηλαίου Μελιδονίου. Θα παρευρεθούν αρκετοί επίσημοι, όπως η Εκκλησία και ο κλήρος, εκπρόσωποι δηλαδή αυτών. Θα βρίσκεται η πολιτική κοινωνία, θα βρίσκονται τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού. Θα υπάρχουν τα σώματα ασφαλείας βέβαια, εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας και φυσικά και οι ένοπλες δυνάμεις. Βέβαια, η είσοδος είναι για όλους ελεύθερη. Θα μπορούσαν να έρθουν και οι απλοί πολίτες να παρευρεθούν και να τιμήσουν τους πεσόντες μας. Κυρία Σκούρα, το σπήλαιο του Μελιδονίου έχει μια μακρά ιστορία με ανθρώπους που θυσιάστηκαν και αποτελεί ένα πόλο έλξης για την περιοχή σας. Βέβαια. Υπάρχει η ιστορική πλευρά των πραγμάτων. Δυστυχώς έγινε κάτι τραγικό εδώ. Το 1823 οι Τούρκοι, αφού περάσανε από το Μελιδόνι, και αφού καταλάβανε οι ντόπιοι ότι θα έρθουν και θα τους πάρουν σκλάβους και ενδεχομένως να τους σκοτώσουν, κρυφτήκανε στο σπήλαιο, διότι μόνοι αυτοί το γνωρίζανε. Κρυφτήκαν λοιπόν στο σπήλαιο 370 γυναικόπαιδα και 30 οπλοφόροι ώστε να τους προστατεύουν. Μετά από τρίμηνη πολιορκία λοιπόν, καταφέρανε οι Τούρκοι και αφού κλείσανε καλά την είσοδο, βάλανε φωτιά, οπότε πεθάνανε όλοι δυστυχώς από ασφυξία. Μάλιστα. Λοιπόν, θα καλύψουμε βέβαια, θα καλύψουμε ρεπορτάζ εκεί την τελετή μνήμης, θα τα ξαναπούμε κυρία Σκούρα. Αυτή τη στιγμή που βρίσκεστε, όμορφο το φόντο από πίσω. Ναι, είναι πολύ όμορφο και όταν είναι χιονισμένο ειδικά και συνήθως μένει και μέχρι και τον Αύγουστο έτσι χιονισμένο. Δηλαδή είναι κάτι, υπάρχει μια αντίθεση των πραγμάτων. Έρχονται στην Κρήτη για τον ήλιο και τη θάλασσα. Και σε πόση ώρα είναι στο βουνό πάνω σε ένα 20 λεπτό μπορεί να βρεθείς και στο βουνό, σωστά? Παραπάνω νομίζω. Παραπάνω. Λειτουργώ με υπερβολή για να δείξω αυτή την αντίθεση που ξεχωρίζει τον νησί. Ναι. Βέβαια. Είναι τεράστια η αντίθεση. Λοιπόν, κυρία Σκούρα. Εγώ τώρα στο προάβλιο. Ναι, στον προάβλιο πείτε μας. Στον προάβλιο χώρο της εκκλησίας που βρίσκεται στο χώρο εδώ, υπάρχει μια εκκλησία και στον προάβλιο χώρο ενός αναψυκτηρίου. Το σπήλαιο βρίσκεται πιο κάτω από εμάς, γιατί είναι 25 μέτρα στο βάθος, δηλαδή δεν βρίσκεται εδώ ακριβώς. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα τα ξαναπούμε. Όποιοι θέλουν, βέβαια, μπορούν να παρευρεθούν. Να παρευρεθούν, έγινε, βέβαια. Έγινε. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ.